Ανδρέα Κουρκίδη, από την Ανδριανού του Μιχάλη Πιτσιλίδη, οι δύο σκηνές από το σύγχρονο, πιο σύγχρονο δεν γίνεται, έργο του συμπατριώτη μας Κυριάκου Σπαρτιάτη, Ουράνια Κλίμακα. Έρωτας, απιστία, δολοφονίες, αυτοκτονίες. Ήρωες, πατριώτες, αγωνιστές, κατακτητές. Γάμος, έρωτας, χαρτώματα, λογιάσματα, μεγαλομανία, ρουσφέτσι, σεξ, ανικανότητα, ξενομανία, καλαμαράες, Τούρκοι και λίγα άλλα. Ας τα δούμε όμως με τη σειρά. Έρωτας, με αίμα και τριγωνομετρία. Αροδαφνούσα. Κάπου γύρω στο 12ο αιώνα. Φραγκοκρατία. Κάπου στραφτεί! Κάπου βροντά! Κάπου παλάζει ρίφκι! Κάπου δώσε θέλει σε μια χώρα να ναεί! Μήτε στραφτεί, μήτε βροντά, μήτε χαλάζει ρίφκι, μήτε Θεός θέλει σε μια χώρα να ναεί. Μονώντας, ενηρίαινα. Τες σκλάβες τι τσεδέρνει. Τσεδέρνει και σκοτώνει τες για να τις μολοήσουν. Κι αν αγαπά ο ρίας της, και πιάνει μπαγκαλίζει, και πια βάλει στα γκάλια του τη νύχτα και κοιμίζει. Και πολλό τη σκλάβα της ρίαινα και λέει, Ας σου το πω, κυράκια μου, έχεις είναι σκοτωμένη. Ας σου τα φύγω στο κρυφό, είμαι θανατισμένη. Και πολλά τη ρίαινα της σκλάβας της και λέει, μα το σπαθί που ζώνουμε, που πάει ο μπρος και πίσω, τούτον ήταν ο χάρος μου σκλάβα μας σου τζίσω. Και πολλά τη σκλάβα της ρίαινα και λέει, Πάνω στην πάνω γειτονιά έχει τρεις αρφάς. Την μια καλούν την πυροδού, την άλλη να δωρούσαν. Η τρίτη και η καλύτερη είναι αλλοδαφνούσαν. Το μήνα που γεννήθηκε, τα δέντρα ούλα θούσαν. Πέφταν τάχτη πάνω της και πυροφιοκοπούσαν. Ροδώστε μάνε η ροδού, γλυκόνεν η αδωρούσαν. Μα το φιλί του βασιλιά έγινε την αλλοδαφνούσαν. Τι είναι μπάγα αφέντης μου, τι είναι μπαγκαλίζει, τι είναι στα κάγια του τη νύχτα και πλαγίζει. Το μάθαινε ο βασιλιάς και πάει και κονεύει. Που το μάθαινε η ρίαινα, αρκώθην και θυμώθη. Καθέτε γράφει ένα χαρτί γρήγορα στο βουλόνι και διάτοτη της σκλάβας της αλλοδαφνούς να πάρει. Χαπάρκα και μηνύματα πέμπει της για να πάρει. Και πήρε ούλον το στρατή, ούλον το μονοπάτι. Το μονοπάτι βγάλεται στις αλλοδαφνούς τα σπίτια. Αν να πας αλλοδαφνού, και ως για να θέλεις πάμε. Αν να πας αλλοδαφνού και ρίαινα σε θέλει. Και πολλοάτι αλλοδαφνού της σκλάβας της και λέει, Και εμένα σκλάβα η ρίαινα που με ξέρει. Ήταν θέλει ρίαινα και ήταν το μήνυμα της. Αν είναι για χορό να πιάσω τα μαντήλια. Αν είναι για το γέμοσμα να πιάσω τα λαΐνια. Αν είναι για το ζύμωμα να πάρω τις σανίες. Και αν είναι για μαΐρεμα να πάρω τις κουτάλες. Αν να πάμε αλλοδαφνού, και ό,τι θέλεις πιάσει. και έπιασε τα νυχτάρια της και στο σεντούκι πάρε. Έφκανε τα παλιάριμα, φόρησε τα καλά της. Παπέσω βάλει πλουμιστά, παπέξω γρουσαφένα. Τέλεια που πάνω έβαλε τα μαρκαριταρένα. Καζακάν ολόκληρος ο φόρη, γκρουσό μαλαματένο. Πότα κομμάτι λασμαρίνα μεν την πιάνει ο ήλιος, ποτσί. Γκρουσόμιλο κρατεί και παίζει το τσεπάρι. Και βάλε βάγες που τα μπρος, και βάγες που τα πίσω, και βάγες που τα δυο πλευρά και παίρνει το τσεπάρι. Και πολλοήθη τσίπεν τους, τον βάγιον της και λέει. Ελάτε βάγες μου, καλές της ρίαινας να πάμε. Γιατί δεν θέλει μαθαιογούσε στην εκκλησιά αντίερο να φάμε. Και πήρε ούλον το στρατή, ούλον το μονοπάτι. Το μονοπάτι βγάλει τι, στις ρίαινας στον πύργο. Ευκαίν έναν το σκαλί, και σούστη και λυίστη. Ευκαίν άλλον το σκαλί και νυχτοκανατσίστη. Τέλεια στο πάνω το σκαλί, και η ρίαινα την νόθη. Φωνάζει και τη σκλάβα στη τσαέρα για να φέρει. Που τη θωρεί η ρίαινα έμεινε σπαγιασμένη. Γιατί τη σπαγιάστηκα κι όλας μου πώς θα μείνει. Τώρα καλή σου ρίαινα. Καλά στην δέχτηκα μου. Καλώς ήρθες αλλοδαφνού να φάμε αυτή την τάμα. Για νυχταρίνα να φάμε σε φαντός.
Πάρα πολύ μου έγραψε και ήρθε να με πάρει. Ρωτάτε και ψανίτη. Ποιον αγαπά ο Ρίας. Εγώ γυρά μου λέει να θα πάρει δεν το έχω. Και είχαμε η Ριένα, έκαμε τσίνα πάρα. Και πολλοήθην η Αναδαφνού και λέει και λαλή της. Αν δεν την αναρκοδοντού, την του μετωπούσα, το πετινάρι το τσιφνό καλά μου το λαλούσα. Η Ριένα εν άκουσε. Οι σκλάβες που τον είχαμε τσίνες που τα ακούσαν. Και πήγαν στη Ριένα και λέουν και λαλούν της. Και να ξέρεις, τσιράκα μου, Αναδαφνού ήταν που είπε. Αν δεν την αναρκοδοντού, την του μετωπούσα, το πετινάρι το τσιφνό καλά μου το λαλούσα. Κάθεται γράφει ένα χαρτί γρίο στο πουλόνι και διάβολη της σκλάβας της Αναδαφνούς να πάρει. Χαπάρκα και μηνύματα πάλι στην Αναδαφνούσα. Αν να πάμε, Αναδαφνού, τσιρίε να σε φέρει. Και πολλοάτι Αναδαφνού της σκλάβας, τι και λέει. Ανταπτεύσαν η κρυφή ανέβη και φυσούσαν. Τώρα μου στη Ριένα πάλι ήταν με θέλει. Αν να πάμε, Αναδαφνού, τώρα που σε θέλει. Και έμπρινε στο και έφκαλε τα ρούχα τα καλά της. Και φόρησε τα μαύρα της, τα ρούχα τα παλιά της. Μαυρίζει και το μήλο της και παίζει το τσεπάρι. Και πολλοήθη τσίπε τους και λέει και λαλί τους. Ελάτε βάγεις τα χαμένα που χαιρετιστούμε. Γιατί δεν ήξερα βάγισμα να ξαναβρεθούμε. Και πού είχα πάω βάγισμα. Πού είχα αποχαιρετώ σας. Γιατί δεν ήξερα βάγισμα ποιον άντια ξανεδώ σας. Έχετε για ψηλά βουνά. Και κλείνει που κοιμούμουν. Και αυλή που φτιάξουν εύκολο, τόποι που φτιάξουν νου μου. Και πήρεν ούλον το στάδι, ούλον το μονοπάτι. Το μονοπάτι βγάλεται στις Ριένα στον πύλκο. Ήταν με θέλεις, Ριένα. Και ήταν το θέλει σου. Που τη θωρεί η Ριένα που τα μαλλιά την πιάνει. Έλα πάμε Αναδαφνού, το κάνω θα φταίνει. Και πολλάτι Αναδαφνού της Ριένα και λέει. Πάμε με τα μαλλιά και θα πιάσουμε από το χέρι. Ανταπτεύσαν η κρυφή ανέβη και φυσούσαν. Καμνάτι από τα μαλλιά, πιάνω το χέρι. Και πάνε μια φωνή μητσά και μια φωνή με άλλη. Και ο Ρίας που του στην περασιά, εσείς στην υπηνιά του. Πάνω στο κάμαρα στο κίνο ο Ρίας την ακούει. Μουλώστε ούλα τα φτωχιά και ούλα τα λαούτα, του τη φωνή που ξέβηκε εν της Αναδαφνούς σας. Και φέρτε μου τον μαύρο μου, σε λοχαλινωμένο. Πια τα παλιτσεύκει το σαλί του μαθημένος. Και ώσπου να πει εσέ τελειά, έκοψε 1000 μίλια. Και ώσπου να πούλει στο καλό στις Ριένα στον πύργο. Βρίσκει την πόρτα βαωτή, βάλει φωνή με άλλη. Εράν νίξε Ριένα, σαρατζινοί με τρέχουν, σαρατζινοί με τα σπαθιά και φάνη με τα σκουρτέλες. Έπα πολύ υπομονή, λίγα φτεροσύνη. Από γεννέκα στο γελί, πρέπει να την γελίσω. Κλωτσάν της πόρτας έδωκεν, οξότουν και σοβρέθη. Θωρίζω την Αναδαφνού κάτω στη γη σφαμένη. Και πιάνε και τη Ριένα στον κάμινο την βάλει. Αντάφτασε την βόξα του και βρε χρυσό φικάρι. Μέσα στο χρυσό φίκαρο βρίσκει ακτινό μαχαίρι. Στους ουρανούς το πέταξε στο χέρι του ευρέθη. Και πάλι ξανασύρνει το και στην καρδιά του έπρεπε. Και πιάσαν του και θάψαν του και πάνω πεντατσόνια. Και εκείνος που το έγραψε, σαν ποιητής λόγανε. Κίνου πρέπει μακάριση. Και εμέναν ως πολλάτη. Δες, Ζαούλη. Εκτός εγώ. Έμα. Ιουλίου 1821. Τουρκοκρατία 19ος αιώνας. Αντακιαρκεύσαν η κρυφή ανέβη και φυσούσαν. Και αρκίδησαν στην Τουρκιάνα ακριβώς η μευκιάση. Και με τις 4 μερκές τα νέφη που πανούσαν, πως την αγάμουν τον καιρό να αρκεύκει να στιβάζει. Ίσες για νυχανούλη τους, και τζίπρουν το κρυφόν της, μες τους ανέμους τους κρυφούς, ίσεν το μευτικόν της. Όταν και πάνει στραβείς του μοριά τα μέρη, και ξάπλωσαν και ακουστήκαν παντού οι βουμπουρκάτες, τζούλαξαν αντρατσίσασαν και θάλασσαν και ξέρει.
Είχες γιάνει χανούλη τους και τσίπρουν τα κακά της. Μια νύχτα σιανή, καιρό δευτερογιούνι. Νύχτα παρασχευκό νύχτα, που τα στραμιλιούνια λάμπαση μου πάνω θκιό και νεύρισκες ρουδούνι μέσα στη σφόρα στα στενά, στη σφόρα στα καρτούνια. Σιανή, να πες γεντρούδι να ταράξει, μήτε το σύλλου λάξιμο με το κοινό να κράξει. Ή του μια νύχτα μου λωτή, μια νύχτα μου ρωμένη, που εθάριας πως χώνεται που του Θεού την κρίση. Σε τέτοια νύχτα σιανή, οι Τούρκοι βαδωμένοι, μες στο σαράκιον είχασι μία αγωνική λύση. Γύρω τα μεσάνυχτα και πήρε το ψυχότη. Και ο Κιόρογλους, που τον καλεί πολλά καλή ψυχή του, εξέβη πόσο του κρυφά και πήγε στο δεσπότη. Και ξύπνησε τον και έκατσε κοντά του και λατή του. Αμάξι μου Κυπριάνε, ενέσω μου ζεμένο. Αμάξι μου Κυπριάνε, ενέσω αντρουσιασμένο. Και αν θέλεις για να αποσπαστείς, που σίγουρα είναι γκρεμάλα, και αν θέλεις που αθάνατο να φύγεις να γλιτώσεις, να πας με το χαραβί μου, κρυβά θες κάτω. Τα κουσουλάτα να ανοιχτά, να πάεις να τρυπώσεις. Να μην αρκίσεις Κυπρέ, ήρθε το μουσελίμαγα, περμάνει μου την πόρτα. Και ψες, άρπα τον όρπιστα, εγίνει με κυλήσει. Και έχει στο χέρι του η μαύρη σαν τη σόρτα. Στο χέρι του το θάνατο, στο χέρι του την κρίση. Να μην αρκίσεις Κυπριανέ, να χάνεις τον καιρό σου. Αφήνεις να βαραντιστείς, αν θέλεις το καλό σου. Πρέπει να πας, είδε κι ανού, εχάθεις δίχως άλλο. Ας έβρει η μέρα των πορνών τα μέσα δά, να είσαι νεκρός στην κρεμασταρκά ή νεκρός στον πάλλο. Άρα να πάει γλύωρα, θα μάχεις την καρταράση. Έσαι ψηλό Κυπριανός και έμεινε να κονόρα. Και ευκαλοείς την ακουρίν και ανήν και λαδί του. Δεν θέλω Κιόρογλου για να φύγω από τη χώρα του, γιατί αυτό το κακό είναι να γίνει περίπου. Θέλω να μείνω Κιόρογλου και ας πάνε να με σκοτώσουν. Ας με σκοτώσουν σημαίνει και άλλοι να γλιτώσουν. Δεν φεύγω Κιόρογλου γιατί αφήνω ο φευκός μου να γίνει θανατικός στους δρομείς του τόπου. Να βάλω τις συρτοθυλιάνες στο λαιμό του κόσμου, παρά το γέμα τους πολλούς, τον κάγκελο της κόμμου. Καλή του πάλι Κιόρογλου. Λυπούμε σε σπότ, να μας σε βρει που το βορνών ο ίδιος μες στη χώρα. Γιατί ευτής να κοβεί η κεφαλή σου πρώτη. Ένας μωρός του έφυγε, έχει τώρα μια ώρα. Το εκκρεμαλίστη του τυσού και ξέβρει στη στράτα. Και πάει κατά τον Λάρνακα να μπει στα κουσουλά του. Εφρά του και φόρησε μια λαή. Όχι του πίτσιλους, σιλούριτσι, λιμί σταρά. Εσέφτοκα και μέφτοκα στα πόθηκα του ποδίνης. Μη τύχει και χωρίσει τον κανένας στη στράτα. Ευχαριστώ σου Κιόρογλου. Λαλεί του ο δεσπότης. Τώρα σε είναι καλό καλά πως είσαι επιζασμένος. Μα φύγε, μες σέρνουν και πούν πως γίνεσαι προδότης. Λαλή του. Αν δεν θέλεις πολλά, να είσαι εξομακρυσμένος, άμα δεν του πάμε έσω. Να μην μείνεις να πάμε. Γιώργη θέλω Κιόρογλου να μείνω και σπίτι. Ο Κιόρογλους εμάσε του να κάνει καλοσύνη. Άμα έπιε άδικα ο κόπος του χαμένο. Γιατί τώρα δεν είχε και δεν πρέπει να μείνει. Και έφυγε πιο περίπικος και παραπονημένος. Κάπου στραφτεί, κάπου πλωτά, κάπου χαλάζει ρίφτη. Η νύχτα του να αρκίνησε περί του να αναρκώνει, έγινε η Ανατολή κροκότσινη περί του, και άρχισε το Σάββατο να πικροξημερώνει, και ακούστηκε το ξύλινο μουσιμάντρο η φωνή του. Κάπου Θεός ετέλεισε μια χώρα να αναείδει. Εξέβη τον Κυπριανός, με τσίνουν τον καμό του, και πήγε στην εκκλησιά και βάλει το σταυρό του. Και τον τσέσον και κάμα στην αρχή της λειτουργίας, και στάθηκε περίληπτος και διάνα φιαλοίστη. Και πήγε και γονάτισε ο μπρος της Παναγίας, και κάτι ψουψούρισε και αυτής εκλαμβονίστη. Έμεινε, δεν ετάραξε, ούλα που να καρφώθη. Γονατιστό και πληξιμιός με σέρκα σταυρωμένα. Ατσέψαν το κοινωνικό και τότε σε σηκώθη. Και στάθηκε και φαίνονταν τα μάτια του κλαμμένα. Και πήγε και προσκύνησε στην Παναγία και θάρες ποσερετά και κόσμο και εκκλησία. Συγχωρέθη με τους λάς και έμπη με στάγιο βήμα. Εμπήκε και κοινώνησαν και ξέβηνε και στάθηκε. Και έμοιαζε ούλα των νεκρών που βάλουν στο μνήμα. Και θάρες που πάνω του το γέμα πως εχάθη. Εξέβη που την εκκλησιά, του συνομαστάνει του, και αυτοδιαστής του Σαραγιού εκνάστης αλομπρόσωπος. Ευτής έλειψε πάνω τους μια νάρκανα μαθιά του, και δίδηκε το πλήτη του και φάνηκε ο θυμός του. Έμειναν και θεωρούσαν τον ομπρός τους θυμωμένο, και θάβε στο στόμα τους πως ήταν κουμωμένο, λαλί τους.
Ποιος σας έπεψε μπορτον κοντά μου. Πέτε μου το συντήσετε και δεν πάρει το γίγιο. Αν έτσι λυπηθήκετε πέτρα η καρδιά μου. Πέτε μου τα θέλετε χωρίς να με κρατήσετε. Ήρθαμε να σε πιάσουμε. Είμαστε εμπασταμένοι. Με το εμείς ελλείμαγα τώρα κοντά της χώρας. Με καλό γάλα να είστε βυζασμένοι σταθείτε καρτεράτε με 5 λεπτά της ώρας. Και ποιος έξερε κάποιον που μέσα στην καρδιά μου. Έξερε πάνω πιαστικό και νέοι στον οδάν και αψελαμπάτη και έκουσε κάτι χακιά γραμμένα και ύστερη σε στράφη κύβερτους. Ελάτε αντιλωμένοι. Τώρα που έχω τα πράγματα σγαθέλω τελειωμένα. Επάρτε με να πάμε τις για να είστε προσταμένοι. Επάρτε με να πάμε την αδικοθανατήσω. Επάρτε με σκοτώστε με χωρίς καμιά αιτία. Κι άλλοι διεξάγαν τη ζαβρά, κι άλλοι όμπρο και πίσω. Ευτοί σε τριετάσαν τον και πήραν τον και πήγαν. Κάπου σκαφή, κάπου μπροστά, κάπου χαλάζει ρίφτη. Κάπου Θεός εφέρισε μια χώρα μου να είναι. Έρωτας, χωρίς αίμα και τρίγωνομετρία. Αγγλοκρατία, 20ος αιώνας, Απικρένη και Ανδριανού. Κυπριώτικο σκέτς. Δεν μάθες κόρη και σηκώθεις σήμερα διαλογισμένη. Εσύ μηχανείς. Εφίαστε τη γονή μου. Θωρείς κανέναν όρομα παράξενο. Ιστήριον και φύλλα τζαφήκαμε. Πώς την ώρα να σου φωνάζουν και να με σηκώνεσαι. Ας σε καρτερούσαν έρθε να με σοβερκάσει και να ανέσω. Αφήκα σου παραντζελιά να τους κλουθήσω. Να κάνεις καηλέτη, είπα μου. Με πάει και κόψω πίσω μια ημέρα αφού ούτε με πάει και γλιτώσω να κόβω τους ήλιους. Να τυλίεσαι καλά το μαντίλι σου και να με φάσει τους ήλιους. Εν έπαθε κανένας που προσέχει κακό μου τον ήλιο. Όσον και να τυλίεσαι η αντιλιά χτυπά σου. Τι να πω να πάθεις. Εγώ ξέρω. Δεν που ξέρεις, κόρη. Τίποτε. Κύριε Λέισον, τούτη κλαίει. Έγκλαιω. Να με βγάλεις τραβή, κόρη. Θέλω τα μάτια σου που τρέχουν. Ουλή μέρα μες στους ήλιους, η γεννήνη μου τσούνα μου σαν τις γυναίκες της αναστρωμένη. Ποιος σε βεγγόρη του την πελάρα. Γιατί έφερω μόνη μου τα ούτρα μου στο γυαλί και θέλω να μου το πούσει. Ωραία παννάδες. Εν τούτα που σε βασανίζουν όλη νύχτα και γίνεται κάθε μέρα μπρόεμα να ξυπνήσεις. Αν τρέχουμε ποιον να γυρίσει πλάσμα με δει. Άκου πελάρα. Για εκείνο μαντήλο δίνεσαι σαν να σου κάνουν μισά. Δες καμιά στην ηλικία μου να σου τη φατσά μου. Για να πω την αλήθεια νο. Δεν είδα όμορφη σαν εσένα. Και έπαθε σαν την καρακάξα με την παίχτηκα θα πούμε. Ήθελα να ξέρα, το σου βάλει τούτες ιδέες. Θα πιέσει ευτελώς και κάνω τότε το οκί. Είναι κόρη μου λες σε την ηλικία που χαλαράκουν το πρόσωπο τους. Πες μου μια. Άλλες. Γενετζεύκουν δυο μετά. Άλλες στα 10, άλλες στα 16. Πες μου μια στην ηλικία μου. Εσύ άρχισες να γενετζεύσεις. Αν θυμίσου κόρη, πότε πλαστήκαν τούτα που λαλείς πάνω στη μουτσούνα σου. Έχει κανέναν χρόνο. Θωρείς, αν είναι τίποτε κακό, να το έχεις που γεννήσει μνιού σου. Τούτα, εμφανιστήκαν πάνω στην ανάπτυξη σου. Άμα πάρεις την ανάπτυξη σου, να καθούσει. Μα πότε. Με μαραζώνεις. Κι ώσπου να έρθει η ώρα σου να γυρευτείς, να γίνει το πρόσωπο σου κουκούλι. Μα πόσο καιρό να κρυφτούμε από κάτω στη σιτζά. Πού να κρυφτιέσαι, κόρη. Τον κόσμο θέλω να πω. Θα ακούμε, κόρη μου, έχασες τον τέλεια. Δεν ξέρεις είναι ούλτρα μου. Και γιατί πετάσσεσαι και κάτσε να μικραίνει, να νυχτείς και να γίνει το πρόσωπο σου σαν τον ήλιο. Ακούεις λόγο. Κάμε το και θα με θυμηθείς. Παραμύθια της καλυμάς. Τόσοι και τόσες κάνουν, τόσο χραντή τριάνους. Πες μου μια. Ούλες, άμα αντρέπονται και δεν το λαλούν. Και καθαρίζουν τις πανάδες. Μόνο που τις πανάδες. Τώρα ακούεις κόρη γιατί να μικραίνει. Κάτι έχω που λαλούν κότσι ποδά. Το νερό της κρίνης τούτης εμπερίτου που το αγίασμα. Εμπερίστη, μη δέστε. Κρίνη, βρύση, η κρίνη χωρίς πίκρες. Τι να τη λαλούν να μικραίνει. Και νύφκεσαι το είπες του το νερό. Εξαρτάται από την περίπτωση. Αν είναι για τα περματικά, λαλούσι πως πρέπει να το νυχτείς. Αν είναι που μέσα το κακό πίνεις το. Για ποιο κακό λαλείς. Τέτοι.
Μαράζι της ψυχής. Δεν καταλαβαίνω. Εν καταλάβεις. Έχει δυο τσακωμένους. Πότε σου στο νερό της απεικράνει και θα γίνουν οι καλύτεροι φίλοι. Να είναι έτσι γιατί όμως τη ζούμε τον κύριο μου και το κοίτα το Σταύρι μέχρι μόνο τόση μέρα συνεχίζουν να μην τσίγει τα μια. Να τους φέρουμε έναν τάμα και να τους φωτίσουμε. Γιατί άμα το πεις η χώρα τα χάκια τη γιατριά του το νερό. Έτσι τα άκουσα, έτσι τα λαλώ. Και ποιος τους φέρνει στην τέτοια μου αντάμα. Τούτο είναι το ζόρι. Αν είναι για να τους φέρουμε έναν τάμα. Άρα Γιώργη βοήθαμε. Εγώ θα πούμε το δόγλα μου σκούρες. Και καλά μπορεί. Τα άλλα είναι τα θωρείς, δεν τα ακούεις. Ποια να δω και ποια να ακούσαστε. Ξέρεις πόσους ξενοχωρίτες έχει παντρεμένους μέσα στο χωριό μας. Δεν είναι με πιάσε. Τούτη ούλη εν το νερό της απεικραίνεις που ήπιασαν και μοίρασαν τα μέσα. Πια νερό της απεικραίνεις. Αλήθειαν το μόνοι τους κι άλλους. Εμποτίσαν τους το. Τι τους το ποτίζαν. Τσίνοι που θέλαν να τους καταφέρουν. Τι τσίνοι. Τσίνοι που είχαν κόρες να παντρέψουν. Α, Και καλιούσαν τους τάκα πως να τους ταΐσουν και ποτίζαν τους στο νερό της απεικραίνεις. και γίνεται η δουλειά τους. Μέτρα τους ξενοχωρίτες που έχει μέσα στο χωριό μας. Εμπιστεύω. Με εμπιστευκείς. Έτσι σαν τα λαλίστε τέτοια μου, όποιος πει νερό της απεικραίνεις τώρα τον κόσμο μου. Για να την βγάλουν να πικραίνει. Θέλεις να δοκιμάσω Ποιος σε κρατεί. και να τον καταφέρω. Και να καταφέρεις Να κιόλας. τα καταφέρω να γίνουν τα σπηλούθια μου. Σε 6 μήνες στο πολύ να γίνει η βούκα σου σαν το χρυσόμιλο. Παίρνει τόσο καιρό είναι για 3. Γιατί πήρασε τα χρόνια. Να δοκιμάσω. Και πού είσαι, νύχτα να φέρεις το νερό. Νύχτα να το βάλεις μες στον πόδι. Και να το στουπώσεις και με έναν δρομπί να μην το δει το φως του ήλιου. Μα είναι την εύκολη δουλειά να με την ούλη. Και αν το νυχτείς νύχταν για μένα. Είτε και ποιείς του. Θα γίνει η δουλειά σου. Σίγουρα γίνεται. Να πάω σε τι θέλει ο Θεός. Και να ρωτήμας να κατεβείς κάτω νύχτα μόνη σου. Αρωθυμώ, μάνα μου να κάνω και τώρα που πασκίζω. Να λανίσω όσο να συγκράσει για να στραφώ στην ώρα μου. Είναι η ιδέα που σου έπαιγε. Και πες σου τη Και να το πεις κανένα ούτε για τους γονείς μου και θα να φύγω να ξυπνήσω. Καλά, μόνο να έχω και εγώ μητά. Όχι, δεν ευκάζεται. Και να σε αφήσουμε να γυρίσεις νύχτα παρασά γενναίκα. Να προσέχω. Και κουφάει στα θερκά. Νύχτα κοιτάζουν τα θερκά. Ωι, κόρη μου, χαρά στην εννιαμπόσης. Χαρά στην εννιαμπόσης. Να σταματήσεις, να βγάλεις την έννοια. Και δεν έχεις τίποτε. Είναι η ιδέα που σου έμπηκε. Όπως η μάνα το παιδί και όπως η φλόγα το δαβί για να σου βγάλω 2-3 πόζες στη λιακάδα. Δεν θέλω τίποτα άλλο κι είμαι τυχερός γιατί είσαι εσύ το ιδανικό φωτομοντέλο. Γιατί είσαι εσύ ο ιδανικός μου ονειφιός. Και από χαρά μπροστά μου ανοίγουν οι ουρανοί, ανοίγει ο ουρανός. Γιατί σε βρήκα μορφωνιέ μου πως σε θέλω. Ματμαζέλ όπως σε θέλω. Ω ματμαζέλ. Ω κύριε. Σας αναζητώ, σας θέλω, θα δεχτείτε άραγε. Θα δεχτώ, θα δεχτώ. Είστε κανονίστε ενθουσιαστή, μαμά. Θα δεχτεί και ο παπάς σας. Θα δεχτεί, θα δεχτεί. Ευτυχία είστε κανονί, όπως σας ονειρεύτηκα. Κι εγώ εφορούσε όνειρο. Πώς. Πού παντρευωμό να φύγω. Στάσου. Μαζί κανένας. Πώς σε θέλω, ματμαζέλ, σε θέλω. Έχω γονιούς. Να με ζητήσεις που τους γονιούς μου. Βεβαίως, θα αποταθώ στον παπά σου. Ποιος είναι, πού θα το βρω. Θα του πω να... Ο ίδιος σου. Τι θα θυμώσει. Καλού κακού να βάλεις προξενητή. Τι είναι αυτό. Μεσολαβητής. Μεσολαβητής. Χρειάζεται μεσολαβητής. Να πάεις με την τάξη. Τι στέλνω κανένα σου πει. Πού ξέρεις την κόρη μου να θέλετε ρε. Εσείς ποιος ο κανένας. Εσείς ποιος ο κανένας. Μα τι χρειάζονται όλα αυτά, ματμαζέλ. Είστε όμορφοι, ωραίο σώμα, φωτεινά μάτια, ζωγραφιστά χείλη. Μάγουλα σαν περίκοκο. Συγχαρητήρια, Σε ψάχνα στον ουρανό και σε βρήκα στη γη.
Στραβός σήμερα θέλω να δω τι μου κάνεις. Η Ελλάς του να πεις του πάστα καπρόνι κορνό σε καμί μαύρο. Μαύρο, στο ξύλο. Ο ξύτιμος ο παπάς. Προπάνω για τέτοια πράγματα. Φέρτη. Πώς το πάρει. Τότε να βάλουμε μεσολαβητή, πώς τον είπες. Μήπως ξέρετε κανένα που... Ο καθηγητής. Επιδημόνας. Ο Θεός που σε δεύσε. Δεν επανδευτήκα στο τέλος. Όχι. Ένα ερώτηση, ξέρω το. Και βέβαια, ανεξαρτησία, Ευρωπαϊκή Ένωση, 21ος αιώνας. Ουράνια κλίμακα. Είναι να δεν μας δω το σκηνή. Έρωτας. Με τριγωνομετρία. Του γύφτου, Παλαμάς. Δεξινέ, αριστερό όχι. Δεξινέ, αριστερό όχι. Τι κάνεις Βυζίλα, Δεξινέ, αριστερό ναι. Αριστερό όχι, δεξινέ. Παντελόνι μαύρο, κάτσε σας με σχολέ. Δεν τα δεκανέτες, κάτσε είναι. Σήμερα τα πάντα παίζουν ρόλο. Η Επιτροπή κάθεται και πρέπει από τη μέση και πάνω. Αν πέσει το στυλό της πρέπει και σκέψει να το πάρει. Η πρόεδρος έχει χρησιμοποιήσει στυλό. Έχει λάπτοπ και νομίζω να της πέσει. Το μόνο που πέφτει συνέχεια το στυλές του ευθύμουλου, αλλά είναι υποψηφία μόνοι μου στα σπίτι. Αυτό μια μέρα θα σε προδώσει. Αποκλείεται. Δεν το ξέρεις. Εγώ πρώτα σύγκαιρος. Ποιος είναι αυτός. Η άνοιξη και καμιά εφημερίδα μου την ώρα και τα σκουλικούθηκα. Θα σε πουλήσει. Γιατί ξέρεις τον πιο καλά του μένα. Πώς θα καταφέρει ο πολυθεσίτης. Πρόεδρος της Τραπέζης της Αντίου, το φίλο των Ιεροπουνών, μέλος της Επιτροπής Πραγωγών, πρόεδρος της Επιτροπής Εστάσεων Πραγωγών, μέλος της Επιτροπής των Εθνικών Φωστήρων. Κανένας δεν αφισβήτησε την διοικητικές που ήταν ότι δεν ξέρω τι κανονισμό του. Εξάλλου την πολιτεία που του εμπιστεύτηκε με τις θέσεις. Γι' αυτό δεν πάει μπροστά αυτή η πολιτεία. Ναι, ενώ η δική σας η μητέρα μας πάει καλύτερα. Εκεί θέλεις. Ενώ μόνο σου πρέπει να μείνει και μόνο με ελπίδα. Εμένα πάντως δεν μου γεμίζει το μάτι. Αντίθετα, την κούλα τη συμπάθησα. Ναι, πολύ να το δίνανε η κόρη του. Μικροδέκη. Επειδή την έχει στα πούπουλα. Ξέρεις τι δώρο της έκανε για την εμένη του γαμουνούς. Εξαφνικός τον πρωταρά. Ξέρεις πόσα λεφτά χρωστά και πότε πλήρωσε την τελευταία δόση του στα δάνεια. Όσα και να χρωστούν έχουν δύο. Έχει κάνει αυτός ο πρωταρά και να όλους τους πλάκους. Ενώ εμείς που δεν έχουμε χρωστούμε τίποτα και έχουμε γραμμάτω σχεδόν μισό εκατομμύριο, πώς εξελικάραμε. Την έχεις αβασίληση. Την ταξίδια. Του είχα πάρει από τα κρυμμόμενα μου είχα κάνει Λονδίνου. Δεν της καλά χατήρης. Πάντσα πούζει κάθε καλοκαίρι με το κόντερα του στα νησιά. Γιατί εγώ πέρασα στο χατήρι. Και φτάσαμε τα 4 προστάμια στα ζωβλάκια της Νίτσας. Παντάλ. Αφού ξέρεις, ο άντρας της Νίτσας ήταν συνάδελφος θεολόγος με 7 μωρά και έπρεπε να τον στηρίξω οικονομικά. Και ξέρεις πολλά καλά για το κάνω οικονομικές. Για πέτες τι μαϊνό. Το μαϊνό. Τον κινέζικο καναπέ. Ο βασιλιάς του έκανε θείο μου το Παρίσι. Με κινέζικο φτιάξανε. Απλώς ήρθε Μεσογαλλίας γιατί δεν υπάρχουν απευθείας στις αγορλάνε να καπεκίνο. Να πάω άλλος ένα χάριστο τότε θέλεις κάνε του. Ο κόσμος υποφέρει. Αν είναι ένα χρονάκι κομμάτι που σου είναι να ζουν την οικογένεια μας. Εσύ. Αγγελά μου έμεινα μετά την τελευταία εξωσωματική όταν σε παρακαλούσα να μου πάρεις δρόμο να κάνεις γυμναστική στο σπίτι εσύ. Όχι! Το θεώρησες πατάρι. Γιατί τόσοι δρόμοι είναι στην πόλη μας, έτσι σε κάνουν. Και πρέπει να πετάξουν την προ τον δρόμο, ξέρουν να το μαθαίνεις σε λίγες εβδομάδες. Εμένα θέλεις στέπ. Δεν θέλω ούτε στέπ ούτε ποδήλατο. Μακάρι να μου πρόσφερες τα πιο απλά. Πότε μου έφερες την τελευταία φορά στο δέσμι. Από το γάμο μας. Πότε μου είπες τη λέξη αγάπη μου, μωρό μου, περιστέρα. Ένα ευθύβουλο στην κούλα μη συλλεκτημόζια της κάνει τώρα βέτα. Τι είναι φυλακή το στόματί μου. Τι, πες αυτό που θες να πεις. Εδώ και 2 χρόνια. Πήραν την τελευταία φορά που πήγες στην τελευταία πρόλογη. Δεν μου είπες, δεν με έχεις κάνει να μιλώ γυναίκα. Το πρόβλημα είναι παροδικό. Μόλις το αφήνω να μου περάσει, είναι μαζί της που πήγα στο γιατρό.
και να περιμένω εκείνη την πραγωγή μπάσκετ έτσι αυτή η μέρα. Να μην έρχεται να σπάσει το γραμμάτιο να ζήσουμε πιο άνετα. Να πάμε και στην Αμερική επιτέλους. Να κάνουμε υπομονή και να πάμε. Τούτη τη φορά θα πάμε. Και είναι λόγοι που τα βασίλισσα και τους 11 χρόνια περιμένοντας. Εγώ δεν είμαι βασίλισσα, μια απλή εργάτα λέμε, που τα λεπτομονίζω και τόσα χρόνια. Δεν θέλω να έχω πια. Πόση υπομονή! Ειδικά σήμερα πρέπει να έχεις τρεπό που την μουρμούρα. Ράψα το επιτέλους. Περίμενε. Είναι να βάλω. Στο δώμα μου έταβα να βάλω τώρα. Είναι τίποτα ψήφα. Μην μου θυμίζεις τη ξεροκεφαλιά σου εκεί που πάνω να τα ξεχάσω. Εκτός από τον ευθύμουλο και την πρόεδρο. Οι άλλοι ποιοι θα είναι.